Πώς το βλέπει το ΑΚΕΛ τη δημιουργία των κομμάτων? Ήταν ανάγκη να δημιουργηθούν τα κόμματα? Καλώς ήλθαν στο πολιτικό σύστημα. Αυτό το οποίο είναι ανορθόδοξο, είναι μια ανορθογραφία στην πολιτική, είναι ότι βλέπουμε σήμερα στο πολιτικό σύστημα διάττοντες αστέρες, οι οποίοι υπόσχονται έναν καραβάνι υποσχέσεις στον κόσμο, με αποτέλεσμα να μην υλοποιούνται και να συσσωρεύεται μια απαγοήτευση και ένα σημείο στο εκλογικό σώμα. Γιατί πρέπει να ψηφίσει ένας πολίτης ένα σχηματισμό ο οποίος δεν του προσφέρει τίποτε, αντίθετα του επαγγέλλεται ότι δεν γνωρίζω, δεν ξέρω και ότι θα συνδιαμορφώσουμε μαζί το μέλλον. Αυτό, ξέρετε, είναι κατ' επίφαση δημοκρατία, γιατί ο λαός περιμένει από τους ηγέτες, από τους πολιτικούς σχηματισμούς, να καταθέσουν το όραμα τους. Ποια είναι η άποψη σου για το Κυπριακό? Πώς θα φτάσουμε σε λύση, σε επανένωση, σε ειρηνική επανένωση της πατρίδας μας? Κρίσιμο και ζωτικό μάλιστα, γιατί αφορά το παρόν και το μέλλον της πατρίδας μας. Τι θα κάνεις με τα θέματα εσωτερικής διακυβέρνησης? Ποιο είναι το όραμα σου? Είσαι με τις τράπεζες ή με τον απλό λαό, τους εργαζόμενους, τους αγρότες, το φτωχό κόσμο,